Διαβάζοντας λοιπόν μια συνέντευξή σας στις 3 Οκτωβρίου στη Real News, επισήμανα δύο σημεία της συνεδρέψεώς τους που κατά τη γνώμη μου οι απόψεις σας είναι αλληλοσυγκρόμενες. Να μην τη διαβάσω όλοι, θα διαβάσω μόνο τα σημεία. Λέτε λοιπόν, ναι, εμείς είμαστε υπέρ της απελευθέρωσης όλων των επαγγελμάτων με κανόνες και προϋποθέσεις. Αναφέρεστε στην οδηγία Wittgenstein και παρακάτω, ενώ λέτε ότι είστε σύμφωνος με την απελευθέρωση των επαγγελμάτων, λέτε, σήμερα είτε είστε στην πλατεία Συντάγματος, δεν έχει σήμερα αυτό, εγώ τρέχω τη συνέντευξη. Είτε είσαι στην πλατεία Συντάγματος, είτε στο μικρότερο χωριό του νομού Κοράνης, χρειάζεσαι 1 λεπτό για να βρεις ταξί. Άρα δεν χρειάζονται άλλες άδειες του εγγύσμενου. Ποια είναι η αντίθεση? Η αντίθεση λοιπόν σε αυτό έχει να κάνει στο γεγονός ότι η οδηγία αυτή από την Ευρωπαϊκή Ένωση εξαιρούσε το ταξί στην παράγραφο Δέλτα του άρθρου 4, την οποία ενσωματώθηκε στο νόμο 3844 του 2010 και έλεγε ότι στις διατάξεις του νόμου αυτού δεν εφαρμόζονται στις απόλυτες δραστηριότητες των αστικών συγκοινωνιών, αγοραίων ετοιμάτων ταξί και των ασθενοφόρων. Άρα η οδηγία αυτή έλεγε ρητά και κατηγορηματικά το ταξί αφήσεων στην άκρη, δεν το απελευθερώνεται, άρα δεν υπάρχει πρόβλημα με το ταξί. Ανακοινήθηκε λοιπόν αυτό το θέμα με τον κύριο Ραγκούση και εδώ είναι μεγάλη μου ένσταση με τη δικιά μας ομοσπονδία και με τα δικά μας συνδικαλιστικά όργανα ότι θα έπρεπε με το ξεκίνημα του νόμου 39-19 τότε να βγούμε σε αλληλεγγύες, το καθυστερήσαμε, μας το έδωσε ο κύριος Τσόκας, ο οποίος είχε και προηγούμενο με τους φωτιγατζίδες. Λοιπόν, μας είπε ότι θα μας κάνει ένα νόμο ο οποίος δεν θα μας απελευθέρωνε ουσιαστικά το επάγγελμα. Πραγματικά, στο πρώτο προεδρικό διάταγμα ΡΕΠΑ είχε ένα μέσα τύπο αγώνες, όπως το επίπεδο, ο οποίος πραγματικά δεν έπρεπε. Όπως αυτό άλλαξε, δεν ξέρω ποιος έβαλε το χέρι του, το άλλαξε. Άλλαξε λοιπόν αυτό και ξαφνικά ο τύπος εμφανίστηκε να βγάζει άδειες και ιδιαίτερα στην περιφέρεια. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως, κύριε Παπαδόπουλε, αν εσείς, γιατί έχω ακούσει και τον κύριο Σαμαρά, να μιλάει για ένα σχέδιο ενώ συμφώνησε, λέει, η Τρόικα, συμφώνησαν δεξιτζίδες, συμφώνησε ο κύριος Ρέπα και συμφωνούσαμε και εμείς ως αντιπολίτευση, το σχέδιο Ρέπα δεν πέρασε. Σας άκουσα προηγουμένως στην αρχή της οδηγίας να λέτε ότι το σχέδιο Ρέπα εσείς προσωπικά δεν το έχετε δει. Άρα, αναρωτιέμαι, μήπως δεν το έχει δει και ο κύριος Σαμαράς, το σχέδιο Ρέπα. Άρα λοιπόν πώς συμφωνεί με ένα σχέδιο το οποίο θα μπορούσε να καταδικάζει όλο τον κλάδο. Διότι σας πληροφορώ ότι αυτή η ερώτηση μου είναι ρητορική, δεν ξέρω την απάντηση. Λοιπόν, και σας πληροφορώ ότι σε επανειλημμένες κρούσεις προς την Ομοσπονδία, κανείς δεν μου είπε ότι έχει δει το σχέδιο ΡΕΠ. Και δεν μου είπε ότι δεν το έχει δει, δεν το έχει δει στην τελική του μορφή, δηλαδή με τις υπογραφές. Όπως ευαγγελίζονται, ΡΕΠΑ και Υπουργού Οικονομικών τότε, κυρίου Παπακοσταντίνου. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα προεδρικό διάταγμα, φάντασμα. Έτσι. Και πρέπει τώρα εμείς λοιπόν οι ταξιτζίδες όλοι να βασιστούμε στο μη κύριο Μέρτη. Δηλαδή να πούμε ότι μας είπε ο Λιμπερόπουλος ότι το προεδρικό διάταγμα ΡΕΠΑ ήταν καλό για μας. Και εμείς, ναι, να πούμε ωραία. Λέει και δεν μου κάτι ωραία. Λέει και το Πασόκ, έτσι είναι τα πράγματα. Και βγαίνουν και 50 βουλευτές που λένε ότι εμείς δεν συμφωνούμε. Και κανένας δεν έχει δει αυτό το προεδρικό διάταγμα. Είναι τερό δηλαδή. Ζούμε σε ένα τρόπο κόσμο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω.
Δηλαδή, αν αύριο το προεδρικό διάταγμα ΡΕΠΑ ερχόταν το προεδρικό διάταγμα του κ. Βορύδη, θα λέγαμε ναι, εντάξει, απελευθερώσαμε. Και μεθαύριο θα κλαίγαμε. Μα εσείς ο ίδιος είπατε. Ο κ. Σαμαράς σας λέω τι είπε στη ΔΕΠ. Ο κ. Σαμαράς. Ακριβώς αυτό μπορείτε να τρέξετε στη συνέντευξή του να δείτε ότι είπε ότι συμφώνησαν τα εξηγήλες με το ΡΕΠΑ, συμφώνησε. Το είπα και προηγουμένως ακριβώς. Άσε με τίποτα. Αφήστε το, να τελειώσει ακριβώς. Αμφισβητήστε το μετά. Για την πόλη. Συμφώνησε λοιπόν. Ναι, αλλά θέλω να πω τι είναι ο κ. Σαμαράς. Αλλά θέλω να πω γιατί το άκουσα, μάλιστα χθες το βράδυ οι μήτρες το ξαναέβαλε και το ξαναάκουσα. Είναι σαφής η δήλωση. Λέει λοιπόν ότι συμφώνησαν τα εξηγήλες με τον κύριο ΡΕΠΑ, συμφώνησε το δούλο του με το προεδρικό διάταγμα ΡΕΠΑ και συμφώνησε και η αντιπολίτευση, πράγμα που δύσκολα συμβαίνει και απορώ γιατί ο κ. Σαγκούς έρθει και το πέταξε στο δίκαιο. Αυτό είναι. Ακριβώς αυτό είναι. Λοιπόν, για να σε βοηθήσω δεν θα συνεχίσει μετά. Πρώτον, αυτό το οποίο λέω στη συνέντευξή μου δεν έχει καμία αντίθεση. Γιατί στη συνέντευξή μου λέω ότι δεν θα έχει προηγούμενο, πάω δεν είναι πρόσφυγο. 20 κριτήρια. Αυτό δεν είναι αντίθεση. Αυτό δεν λέει η οδηγία όμως. Δεν το λέει η οδηγία αυτό. Να τελειώσω λίγο. Δεύτερο, να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα. Βγάζει το ταξί από την απελευθέρωση. Επιτρέψτε μου να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα. Δεν υπάρχει καμία κοινοτική οδηγία που να κατευθύνει τις χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης τι να κάνουν. Καμία. Τρίτο, σημαντικό. Δεν υπήρχε καμία, και το λέω όλη την ευθύνη των δεξιών, καμία συζήτηση από την Τρόικα για τα ταξί. Προσέξτε την τρόπο, έτσι. Δεν ξέρω καλά. Δεν υπήρχε καμία συζήτηση από την Τρόικα για το ταξί. Η κάθε ευρωπαϊκή χώρα έχει τη δυνατότητα να καθορίσει τον νόμο της. Τι έγινε. Είχε το παραμύθι που έπαιξε. Και ο Ρέπας. Ο ίδιος απευθύνθηκε στην Τρόικα και του είπανε ναι. Και ώρα ακούσεις. Ο ίδιος απευθύνθηκε με διαφορετικό πράγμα στην Τρόικα και του είπανε ναι. Και τους ενδιαφέρει. Τρίτον. Ποιο είναι το άλλο θέμα της? Όχι, κάτσε, δεν τα ακούτε εδώ. Απλά θέλω να σας διακόψω και εγώ όμως, γιατί η 123 λοιπόν έχει ασωματωθεί πλήρες ακριβώς το ίδιο κείμενο όπως είναι η οδηγία, έχει ασωματωθεί στο νόμο. Πώς δεν υπάρχει. Αυτό είναι η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει ασωματωθεί ακριβώς κατά λέξη στο νόμο. Σου λέω το εξής, ότι δεν υπάρχει οδηγία ευρωπαϊκή που να σε κατευθύνει τι θα κάνεις. Η ευρωπαϊκή οδηγία που λες λέει ότι το κάθε κράτος θα βάσει μόνο του. Άλλο αυτό που λες και σωστό. Εννοείται για το ταξί του. Ναι, το ταξί του. Άλλο αυτό που λες και είναι σωστό και άλλο αυτό που λέω και σωστό. Χρυσό είναι το ίδιο πράγμα. Δεν υπάρχει ευρωπαϊκή οδηγία που να λέει το ταξί να απελευθερωθεί το άλλο το β. Υπάρχει ευρωπαϊκή οδηγία που λέει ότι το ταξί το ρυθμίσει να ρευμένο μόνο. Άρα να διορθώσουμε λοιπόν τη φράση σας. Δεύτερο. Άρα να διορθώσουμε τη φράση σας. Δηλαδή να πούμε ότι ναι, εμείς είμαστε υπέρ της απελευθέρωσης όλων των επαγγελμάτων πλην του ταξί. Όχι, δεν είναι αυτό. Πώς δεν λέτε αυτό. Ή λέτε αυτό ή το άλλο. Όχι, κάτι άλλο δεν λέτε. Εγώ λέω ότι είναι υπέρ των απελευθέρωσης των επαγγελμάτων και σε παραφέρω πάλι στην προηγούμενη τοποθέτηση που έκανα. Γιατί το είπα αυτό. Είπαμε ότι πρέπει να κάνουμε ένα νόμο να είναι σοβαρός για αξιότητα. Σήμερα που μιλάμε, με τις συνθήκες που υπάρχουν, αυτό πρέπει να δείξει μια λέστα απελευθέρωση. Και προϋποθέσεις. Υπάρχουν προϋποθέσεις. Δεν υπάρχουν προϋποθέσεις. Άρα δεν έχει απελευθέρωση. Δεύτερον, είπε ο Σαμαράς. Ο Σαμαράς είπε ότι εξαπλώς μια λύση. Ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να απελευθέρωση σε προϋποθέσεις και κριτήρια και είπε ότι οι ομοσπονδίες των σωματείων ταξί συμφώνησαν και θεωρούν, και αυτό οφείλεται σε δική μου παρέμβαση, σε δική του πριν, ότι το προεδρικό διάταγμα ΡΕΠΑ είναι σε σωστότερη κατεύθυνση από το νόμο Ρακούση. Αυτό δεν το έχετε διαβάσει.